έτοιμοι να γράψουμε τις δικές μας ιστορίες δρόμου και επιλέξαμε τους Salonika Riders για να μας ταξιδέψουν στα μονοπάτια νέων εμπειριών, οδηγώντας μας σε όμορφους τόπους και δίνοντάς μας μια γεύση από τα μυστικά μιας διαφορετικής παρέας. Η ομάδα αυτή δημιουργήθηκε, είναι πολύ νέα και δημιουργήθηκε πριν από 1,5 χρόνο. Από λίγα άτομα, μια μικρή παρέα, με σκοπό να δημιουργήσουμε εκδρομές όλοι μαζί σε διάφορα ωραία μέρη γύρω από τη Θεσσαλονίκη καταρχήν και μετά λίγο παραπέρα. Ο αριθμός όμως, επειδή γινόταν πολύ καλή δουλειά, μεγάλωσε και έφτασε σε ένα νούμερο το οποίο, εντάξει, είναι αρκετά μεγάλο. Οι εκδρομές πλέον γίνονται με τουλάχιστον 100 πολλές φορές συμμετέχοντες και γίνονται όλες με απόλυτη ασφάλεια και θα έλεγα με απόλυτη επιτυχία. Έχουμε κάνει μια πολύ μεγάλη εκδρομή στο Βελβεντό Κοζάνης, η οποία είχαμε 185 μοτοσικλέτες και 225 συμμετέχοντες. Όλα πήγαν εξαιρετικά, ο κόσμος το ευχαριστήθηκε πάρα πολύ. Να πούμε ότι έχουμε πλοηγό μπροστά για τη βόλτα, τον οποίο τον ακολουθούν όλοι οι υπόλοιποι. Στη μέση βάζουμε κάποιον συντονιστή για να συντονίζει τις αποστάσεις κτλ. Και στο τέλος μας ακολουθεί ουραγός, όχι με αποστήριξη, για τυχόν ζημιές, βλάβες, όπως μια επισκευή ελαστικού, ένα αντιψυκτικό αν χρειαστεί κάτι ο κινητήρας, ένα υγρό κάτι κτλ. Υπάρχει πολύ μεγάλη αγάπη και οι μοτοσυκλετιστές ζητάνε να βγουν έξω εκδρομές, να γνωρίσουν την ελληνική φύση, την ύπαιθρο που έχει τόσα πολλά πράγματα να μας δώσει και μαζεύονται αρκετοί. Και το βασικότερο απ' όλα είναι ότι υπάρχει μια πάρα πολύ καλή οργάνωση από την πλευρά μας. Δηλαδή ξεκινάμε τις εκδρομές με πλήρη χάρτη, με τις διαδρομές όλες τις κοινοποιούμε, τις βλέπουν όλοι. Είναι ενημερωμένοι. Υπάρχουν πλοηγοί οι οποίοι αναλαμβάνουν την πορεία της ομάδος. Υπάρχει ουραγό όχημα από πίσω το οποίο έχει τεχνική κάλυψη και ιατροφαρμακευτική κάλυψη όμοι γέννητο γίνει κάποιο ατύχημα. Οπότε βλέποντας ο μοτοσυκλετιστικός κόσμος της Θεσσαλονίκης και όχι μόνο, γιατί δεν σας το κρύβω έχουμε πάρα πολλούς μοτοσυκλετιστές και από τους γύρω νομούς. Οπότε εντάξει, ο αριθμός όλο και μεγαλώνει κάθε μέρα. Πολλά χρόνια ήταν ένα μοναχικό σπορ ή αν θέλεις ένας τρόπος ζωής για πολλούς ανθρώπους. Κάποια στιγμή άρχισαν να δημιουργούνται λέσχες, παρέες στις αρχές της δεκαετίας του 70, του 80, όπου πολλές από αυτές δημιουργήθηκαν με αφορμή να δείξουν ότι δεν είμαστε όλοι αλήτες, δεν είμαστε όλοι, ότι υπάρχουν άνθρωποι που αγαπάνε τη μοτοσυκλέτα, που ντύνονται σωστά, που ταξιδεύουν, κάνουν πράγματα και θέλουν οι άνθρωποι αυτοί να μοιραστούν το πάθος που είχαν για τους δύο τροχούς. Αυτό κάποια στιγμή ήρθε και καλμάρισε και τα τελευταία 15-20 χρόνια η μοτοσυκλέτα είχε γίνει μέσα στην κρίση και μέσα όλα αυτά. Δεν δίναμε τόση σημασία στα χόμπι μας και δεν ξοδεύαμε χρήματα και χρόνο σε αυτά. Έγινε ένα μεταφορικό μέσο για πολλούς που το απέκτησαν. Με τα τελευταία χρόνια και ειδικά από τον κορονοϊό και μετά, ξαφνικά εμφανίστηκε μια καινούργια άνθηση σε αυτό το πράγμα, στις παρέες. Και επειδή πάντα είχε πολλές φυλές εντός εισαγωγικών η μοτοσυκλέτα, κάποιοι άνθρωποι αγαπάνε τη μοτοσυκλέτα και τους αρέσει να κάνουν σπορ, να ζουν την αδρεναλίνη στους αγώνες, να κάνουν άλλα πράγματα. Υπάρχουν όμως οι άνθρωποι καθημερινοί, οι οποίοι πηγαίνουν στη δουλειά τους και θέλουν το Σαββατοκύριακο να βρεθούν με ανθρώπους που έχουν τα ίδια ενδιαφέροντα, να πάνε ένα Σαββατοκύριακο με την παρέα αυτή η οποία είναι κοινή και τους καταλαβαίνει και να περάσουν ωραία με το όχημά τους και με τους ανθρώπους που έχουν τα κοινά ενδιαφέροντα. Μια τέτοια παρέα που έχω ξεχωρίσει είναι οι Salonika Riders. Ταξίδια περιπέτειας, δρόμοι μέσα από χωριά, από δάση, όμορφα τοπία,
που η φύση προσφέρει απλόχερα. Αν αυτό έχετε στο μυαλό σας, τότε σίγουρα ήρθατε στην κατάλληλη παρέα. Σαν ομάδα είχαμε δημιουργήσει μια πολύ ωραία διήμερη εκδρομή. Ο βασικός στόχος ήταν το πέρασμα του μπάρου, γιατί κάθε μοτοσυκλετιστής νιώθει και πρέπει να κάνει αυτό το πέρασμα, να το πω, εκδρομή, να το πω, όπως θέλει να το συλλάβει ο καθένας. Είχαμε κάνει μια διανυκτέρευση στα μετέωρα στην Καλαμπάκα, επισκεφτήκαμε κάποια τοπικά μέρη εκεί με ιστορία, στο τοξωτό γεφύρι της Πλάκας και σε ένα άλλο πάλι πάρα πολύ όμορφο γεφύρι. Άρα λοιπόν και ένα πολιτιστικό κομμάτι εμπεριέχεται μέσα σε όλη αυτή πάντοτε τη διαδικασία. επισκεφτόμαστε κάποια σημεία τα οποία έχουν και ιστορία, για να αναδείξουμε και λίγο τις περιοχές, γιατί είναι σημαντικό. Διανυκτερεύσαμε στην Καλαμπάκα και την επόμενη μέρα ξεκινήσαμε να κάνουμε το πέρασμα του μπάρου, έτσι το ονομάζουμε εμείς οι μοτοσυκλετιστές. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εκδρομή. Από τις συμμετοχές είχαμε 75 μηχανές που αριθμούσαμε, γιατί και κάποιοι ήταν και με τις γυναίκες τους, με τις κοπέλες τους, κάπου στα 100 άτομα, και ήταν από τις μεγαλύτερη διέλευση μοτοσυκλετιστική που έχει γίνει στον Πάρο. Η τελευταία εκδρομή που έγινε πριν από μία εβδομάδα στην Όσα, συμμετείχαν 143 μοτοσυκλέτες με τουλάχιστον 200 άτομα, γιατί είναι οδηγοί και συνεπιβάτες. Πόσες ώρες κάνατε να φτάσετε στο Βελβεντό? Η βόλτα για το Βελβεντό ξεκίνησε στις 8.30 ώρα το πρωί και φτάσαμε στο σημείο συνάντηση και φαγητού, φτάσαμε στις 2 ώρα το μεσημέρι. Κάνετε ενδιάμεσες στάσεις? Έχουμε κάνει κάποιες ανασυγκροτήσεις στα ΣΕΑ για ξεκούραση και καφέ. Πληρώνουμε κανονικότατα τα διόδια μας και σε κάποια χωριά αναλόγως που έχουμε ορίσει εμείς κάνουμε πάλι ανασυγκροτήσεις για να βρεθεί ο κόσμος, γιατί είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός. Πόσο εύκολο είναι να κάθεται κανείς τόση ώρα πάνω σε μία μηχανή, ταξιδεύοντας? Δεν θα το έλεγες ότι είναι και σχετικά πολύ εύκολο ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Σίγουρα έχει και υπάρχει και καταπώνηση της μέσης και στα χέρια υπάρχει, σε όλο το σώμα υπάρχει μια κούραση. Οπότε ανατακτά χρονικά διαστήματα, ανάλογα με τη διαδρομή και το τερέν, το έδαφος που έχεις να διανύσεις, κάνεις και τις ανάλογες στάσεις για να μπορέσεις λίγο να ξεκουραστείς. Και συνήθως κάποιες στάσεις κάνουν και βολεύει να τις κάνεις μάλλον όταν κάνεις και έναν ανεφοδιασμό της μοτοσυκλέτας. Και όταν έχεις ένα αναβάτη μαζί με σένα, ναι, πόσο πιο εύκολο ή πιο δύσκολο είναι, ή αν χρειάζεται αυτός να συμμορφώνεται, θα πω πάλι, σε κάποιες συγκεκριμένες συμπεριφορές ώστε να είναι πιο εύκολη αυτή η διαδικασία? Σίγουρα το να έχεις μαζί σου ένα συνεπιβάτη πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός, να ακολουθήσει τις οδηγίες του οδηγού, γιατί παίζει έναν βασικό ρόλο επάνω στη μηχανή για το πώς θα κινηθεί, πώς θα οτιδήποτε κάνει πάνω στη μηχανή. Πρέπει να ακολουθεί πιστά τις οδηγίες του οδηγού για να υπάρχει μια ασφάλεια. Διασχίζοντας τους δρόμους, είτε πρόκειται για την Εθνική Οδό,
είτε για στενούς δρόμους σε χωριουδάκια, ο κόσμος εκπλήσεται από το πλήθος των μοτοσικλετών. Σαφώς ο όγκος των μηχανών προκαλεί ένα δέος και μάλιστα δεχόμαστε και πάρα πολλούς χαιρετισμούς τόσο από άλλα αυτοκίνητα όσο και από τον κόσμο που μας βλέπει και προφανώς χαίρεται αυτή την όλη διαδικασία. Οι διανυκτερεύσεις που γίνονται σε αυτές τις εκδρομές? Ήταν η πρώτη που επιχειρήσαμε σαν ομάδα να κάνουμε και έχουμε στην πορεία σε 2 εβδομάδες να κάνουμε την δεύτερη διήμερη μας εκδρομή, η οποία θα γίνει στη Δράμα στον Έστω επάνω. Το ρωτώ αυτό γιατί πάρα πολλές φορές έχω διαπιστώσει ότι σε μικρά χωριά δεν βρίσκεις εύκολα καταλύματα για έναν μεγάλο αριθμό μοτοσικλετιστών στην προκειμένη περίπτωση. Είναι δύσκολο και κάποιες στιγμές έχουμε κάποια θέματα σαν ομάδα, γιατί μαζεύεται αρκετός αριθμός μοτοσικλετιστών και στις ημερήσιες εκδρομές δημιουργούνται κάποια θεματάκια από το θέμα σύντησης φαγητού και όλα αυτά εδώ, αλλά προσπαθούμε σαν ομάδα που είμαστε αρκετά καλά, πιστεύω, οργανωμένοι, να εξαλείπτεται αυτό το πρόβλημα. Όσον αφορά όμως στο κομμάτι του πώς γίνεται η διαμονή? Η διαμονή προσπαθούμε να έρθουμε σε επικοινωνία με ενοικιαζόμενα δωμάτια, ξενοδοχεία ή ό,τι άλλο θα μπορούμε να τακτοποιήσουμε τον αριθμό ατόμων που θα ακολουθήσουν την εκδρομή, και βάσει αυτού του σχεδιασμού προχωράμε και γίνεται όλη η υλοποίηση του προγράμματος. Οι Σαλόνικα Riders έχουν δημιουργήσει μια ξεχωριστή παρέα, μια ομάδα δεμένη με μέλη όλων των ηλικιών. Έχουν μαζί τους ακόμη και κατοικίδια. Παιδιά υπάρχουν στην παρέα σας? Εννοώ ανήλικα. Έχουμε και κάποια παιδάκια, βεβαίως που ακολουθάνε με όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό, κατευθυνόμενα από τους γονείς τους, και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι να μαθαίνουν από μικρή ηλικία τη μοτοσικλέτα και τον κόσμο της μοτοσικλέτας γενικά. Εγώ είμαι βασικά συνοδηγός, είμαι σε Δικάβαλο. Δεν χάνω συνήθως εκδρομή, σε όσες μπορώ έρχομαι. Συνήθως κουβαλάμε και ένα κατοικίδιο, έχουμε ένα κοριτσάκι, ένα σκυλάκι μικρό, τη Μέλοντι. Είναι η μασκότ της ομάδας. Πολύ ωραία. Ένα μικρούλικο είναι. Και το φέρνουμε, βάζεις? Σε τσαντούλα πλάτης, την έχουμε, ειδική για σκυλιά. Της αρέσει κιόλας πάρα πολύ, αλήθεια είναι, ακούει μηχανή και τρελαίνεται. Γενικά περνάμε πάρα πολύ ωραία. Βλέπουμε πολύ ωραία μέρη, είναι πολύ γραφικές οι περιοχές που γυρνάμε. Είναι μια απόδραση από την καθημερινότητα. Πόσο καιρό πριν σχεδιάζετε την εκδρομή, τη συζητάτε? Αυτό το ξεκινάνε οι διοργανωτές και μας ενημερώνουν μέσα στα social. Μπορεί να το ξέρουμε και από ένα μήνα πριν, όλο αυτό. Και αυτό δημιουργεί μια έτσι όμορφη ατμόσφαιρα στο σπίτι, μια προσμονή. Είναι πολύ ωραίο. Το περιμένεις. Ναι, αυτό ακριβώς. Πολύ καλή παρέα, πολύ καλή αρμονική διάθεση, έχουν όλοι θετική διάθεση και πολύ οδική καλή συμπεριφορά. Τόσες μηχανές να πάνε σε τόσα χιλιόμετρα μαζί, οργανωμένες. Ναι. Συνεργαζόμαστε άψογα σε αυτό, ναι. Αυτό νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα της ομάδας. Είναι ωραία, κοινωνικοποίηση εύκολα. Είναι όλοι φιλικοί, πρόσχαροι. Εγώ που έχω ταξιδέψει και με άλλες ομάδες, αυτή είναι η πιο οργανωμένη. Είναι όλοι μαζί σαν μια αδελφότητα, ο ένας για τον άλλο. Ο ένας βλέπει αν είναι πίσω και ο άλλος. Αυτό είναι πολύ καλό. Είναι ενωμένη αυτή η ομάδα, το κυριότερο. Η έδρα της ομάδας είναι στην Πηλαία Θεσσαλονίκης, εκεί που εργαζόμαστε. Είναι η έδρα μας, τέλος πάντων η επαγγελματική, 2 εκ των ιδρυτών της ομάδας. Οπότε ο χώρος είναι ό,τι πρέπει, είναι άπλετος και μπορούμε να παρκάρουμε το προϊόν εκεί, να μαζευτούμε, να κάνουμε το κατάλληλο briefing, την ενημέρωση για την εκδρομή. Και από εκεί και πέρα λοιπόν ξεκινάμε όλοι μαζί για να πάμε στον τόπο προορισμού. Για να κατανοήσει κάποιος το τι επικρατεί σε αυτές τις παρέες και στον κόσμο της μοτοσικλέτας και να καταλάβει την ατμόσφαιρα, πρέπει πρώτα απ' όλα να καταλάβει ότι η μοτοσικλέτα από τότε που δημιουργήθηκε ήταν ένα passion item. Δεν ήταν ένα μεταφορικό μέσο, ούτε ένα καταναλωτικό αγαθό. Γιατί ακόμη και αυτός που τη χρησιμοποιεί από ανάγκη ζει μαζί της με έναν διαφορετικό τρόπο. Αποδέχεται ότι έχει κάποιους κινδύνους, όπως πολλά πράγματα τα οποία μας δίνουν αδρεναλίνη και ευχαρίστηση, και
η καθημερινή ζωή μαζί της είναι μια μικρή περιπέτεια η οποία μας βγάζει από την ρουτίνα και από το, αν θέλεις, λίγο τετριμένο της καθημερινής μας ζωής. Γεμάτη συναισθήματα, προσμονή, ανυπομονησία και ενθουσιασμό για κάθε οργανωμένη μοτοεκδρομή, δεν ξεχνούν να κάνουν τον έλεγχο της μηχανής τους και να πάρουν μαζί τους όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό. Πριν από κάθε εκδρομή, το καλύτερο που έχει να κάνει ο αναβάτης είναι να ρίξει μια ματιά σε διάφορα μέρη της μοτοσυκλέτας του, για να μπορέσει να είναι σίγουρος ότι θα κυλήσει ομαλά όλη του η εκδρομή. Βασικός έλεγχος που κάνουμε στη μηχανή είναι να κοιτάξουμε τον αέρα των ελαστικών, να είναι σε σωστή πίεση για να μπορέσει η μηχανή ανά πάσα ώρα και στιγμή να συμπεριφερθεί σωστά στο οδόστρωμα. Ένα δεύτερο έλεγχο που κάνουμε είναι στην αλυσίδα της μοτοσυκλέτας, να είναι σωστά τεντωμένη και να υπάρχει σωστή λίπανση επάνω για να μην υπάρχουν διάφορα προόπτα, γιατί έχει τύχει από κακή λίπανση στο δρόμο επάνω στην πορεία να σπάσει η αλυσίδα και η αλυσίδα μπορεί να προκαλέσει ακόμα και τραυματισμό του αναβάτη. Και γενικότερα μπορεί να κάνει τους ίδιους ελέγχους, μπορεί να κάνουμε ελέγχους όπως είναι να κάνουμε τα νερά, να δούμε τα λάδια της μηχανής, να ελέγξουμε διάφορα κουμπιά, διάφορες ντίζες, να ελέγξουμε τα φώτα πορείας της μηχανής για να είμαστε σίγουροι ότι μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλο το κομμάτι της εκδρομής με ασφάλεια. Η ασφάλεια μάλλον είναι το α και το ω για εμάς. Σε όλες τις διαδρομές και τις εκδρομές που κάνουμε, όσοι συμμετέχουν τώρα είναι υποχρεωτικά κράνος, και φυσικά υπάρχει ο συνεργόμενος εξοπλισμός. Όσοι έχουν γάντια, πηγονατίδες, κοιτάζουμε πάνω απ' όλα η διαδρομή να είναι ασφαλής με κάθε τρόπο, όχι δηλαδή μόνο από πλευράς εξοπλισμού, αλλά και από πλευράς φροντίδας μοτοσυκλέτας, γιατί ανακοινώνεται εγκαίρως στην ομάδα, ανακοινώνονται μάλλον κάποιες διαδικασίες που πρέπει να έχει κάνει ο καθένας για να μπορεί να συμμετέχει, να έχει φροντισμένη τη μηχανή του, να έχει σωστά σέρβις, έτσι ώστε να μπορεί να ακολουθήσει χωρίς προβλήματα. Το βασικότερο από όλα που πρέπει να κάνει είναι να έχει μαζί του το κράνος του. Υπάρχει μετά και ένας μεγάλος εξοπλισμός που μπορεί να φορέσει επάνω του, αποτελείται από μπουφάν, παντελόνι, μπότες ή κάποιο παπούτσι στυλ μποτάκι με τις απαραίτητες προστασίες. Μπορεί να φορέσει τα γάντια του. Υπάρχουν οτοασπίδες οι οποίες μπορούν να βοηθάνε πάρα πολύ στην πορεία από το φύσιμα του αέρα, πόσο ήρεμα μπορεί να κάτσει μέσα στο κράνος και να ταξιδέψει πιο όμορφα. Στην πορεία υπάρχει ένα, να το πω έτσι, πρωτόκολλο δικό μας ασφαλείας, που σημαίνει ότι υπάρχουν άνθρωποι με συγκεκριμένη σήμανση, με φωσφοριζέ, γυλαίκα και υπερβραχιόνια κατά τη διάρκεια της πορείας, οι οποίοι βοηθούν στο να διατηρηθεί η ασφάλεια της ομάδας, γιατί καταλαβαίνετε, είτε είναι 10 είτε είναι 150 μηχανές, η ασφάλεια, το προφίλ ασφάλειας, να το πω, της ομάδας δεν αλλάζει, είναι το ίδιο. Η μοτοσυκλέτα είναι ένα όχημα το οποίο πολλές φορές δεν φαίνεται στους οδηγούς είτε αυτοκινήτων είτε φορτηγών. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς να φοράμε φωτεινά ρούχα, να φοράμε ανοιχτόχρωμα κράνη, να κάνουμε τον εαυτό μας όσο πιο ορατό γίνεται, γιατί η μοτοσυκλέτα έχει το αρνητικό το ότι ο αναβάτης της είναι αρκετά εκτεθειμένος. Οπότε, αν μου επιτρέπετε, δηλαδή, να πω ότι η μοτοσυκλέτα έχει και αυτή η παθητική και ενεργητική ασφάλεια. Η παθητική για μας είναι ο ρουχισμός και ο εξοπλισμός μας, η ενεργητική είναι η συμπεριφορά μας στον δρόμο. Λίγο πριν ξεκινήσουμε για την εκδρομή μας, είχαμε τη τιμητική μας. Θέλοντάς σας να σας ευχαριστήσουμε θερμά, θέλουμε να μας επιτρέψετε και να μας κάνετε τη τιμή να γίνετε μέλη της ομάδας μας, μέλη της ομάδας των Salonica Riders. Τι άλλο καλύτερο θα μπορούσαμε να σκεφτούμε σήμερα. Σας απονέμουμε την κάρτα μέλους της ομάδας. Και στο Σπύρο
και στο Σπύρο. Μεγάλη τιμή. Επίσης, για να πίνετε στην υγεία των αγαπημένων σας ανθρώπων την κούπα των Σαλόνικα Riders. Και για σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το ροζ στο Σπύρο, το μαύρο σε μένα. Κλασικά, όπως θέλετε. Όχι. Προς Θεού. Εκτός αν αγαπάς το ροζ περισσότερο. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να βρούμε τον χρόνο να γίνουμε κανονικά μέλη και να ακολουθούμε τις εκδρομές σας. Οδηγεί μηχανή, έτσι, ας μην το ξεχνάμε. Και πού δώσαμε ραντεβού? Το πρώτο ραντεβού ήταν εδώ πέρα. Εδώ βρισκόμαστε γύρω στους 33 μοτοσυκλετιστές αυτή τη στιγμή. Το επόμενο ραντεβού είναι λίγο έξω από τη Θεσσαλονίκη, που θα συναντήσουμε και άλλους. Και μετά θα συνεχίσουμε για να πάμε προς το Χολομόντα, που σήμερα είναι η εκδρομή μας. Προγραμματισμένη εκδρομή για σήμερα. Με τον απαραίτητο εξοπλισμό και πάντα με κράνος έγινα συνοδηγός του Γιώργου Μητρούδη και φύγαμε για Χολομόντα.